τώρα. Μην ακουπάστε. και τις βαθμολογίες για να δείτε τη δυσκολία της Επιτροπής. Η πρώτη ομάδα πήρε βαθμολογία
βαθμολογία 17,689. Η δεύτερη ομάδα πήρε 17,105. Η τρίτη ομάδα πήρε 17,091. Καταλαβαίνετε ότι γι' αυτό και τριπλοπεράστηκαν τα αποτελέσματα. Γι' αυτό και είχε μια μικρή καθυστέρηση. Λοιπόν, η κυρία Καραδίμου, η πρόεδρος της Επιτροπής, να απονείμει το κύπελο να δώσει την πλακέτα στον πρώτο νικητή. Τελειώνει την μπαταρία. Και να καλέσω και το μέγα χορηγό μας για να δώσει τη δωροεπιταγή των 500 ευρώ στον νικητή του Κορμοτζίου. Παρακαλώ κύριε Βασιλείου. Λοιπόν, να δώσουμε το λόγο στον νικητή για μια κουβέντα. Πέρσι ήμασταν εμείς εκεί πίσω και ήμασταν εμείς που είχαμε ερωτηματικά, μα γιατί να μην είμαστε πρώτοι εμείς. Θέλω να πω ότι σήμερα είμαστε όλοι νικητές. Απλώς οι διαφορές κρίνονται σε πάρα πολύ μικρούς βαθμούς. Είναι όλοι νικητές. Μπράβο σε όλους, μπράβο σε όλα τα παιδιά. Θέλω να πω τέλος ότι μόνο με πολλή προσπάθεια καταφέρνουμε. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο στους γονείς γιατί στηρίζουν αυτή την κατάσταση. Μπράβο στους προπονητές και στους διοργανωτές.